διάβολοι, Mr. Devils εδώ. Και λοιπόν σήμερα στο σημερινό βίντεο δηλαδή θα ασχοληθούμε με ένα κλασικό πεντάχρονο του YouTube. Ένα από τα δισεκατομμύρια εκεί έξω, τον Epic Minecraft. Μπορείς να το βρεις και Ηρακλή Tube TV και Ηρακλή Μαυράκι και Ηρακλή Σκέτο και Μαυράκι Σκέτο. Βασικά έχει αλλάξει πάνω από 1 δισεκατομμύριο nicknames, δηλαδή φίλε το έχεις καταντήσει βαρετό. Αλλά ίσως αυτό είναι το μικρότερο λάθος που μπορείς να βρεις στο κανάλι του. Κάποια από τα μεγαλύτερα είναι οι 838 εγγραφές που βλέπεις φάτσα κάρτα μόλις μπαίνεις στο κανάλι σου. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω ποιος καθυστερημένος μπορεί να του κάνει εγγραφή. Ή εκτός κι άμα είναι φίλος του, ή κλασικά οι γονείς του, και οι haters. Οι haters γιατί να του κάνουν εγγραφή? Για να βρίσκουν το κανάλι του. Σωστό. Όμως ας μην πολυλογούμε. Να πάμε στο πρώτο επιχείρημα. Λοιπόν, το πρώτο επιχείρημα για σήμερα είναι ότι έχεις 838 εγγραφές, όπως είπε και ο συνάδελφός μου. Έχεις ένα μαύρο banner και μια εικόνα με κάποιους παίκτες του Minecraft. Φίλε, τι στο διάολο, τι είναι αυτό? Για να αφήσω ασχολίαστο ότι τα thumbnails σου δεν υπάρχουν. Ίσως τα μοναδικά thumbnails που έχεις είναι να σκεφτώ. Αν ναι, ξέχασα, δεν έχεις. Τώρα νομίζω ότι ήρθε η σειρά μου. Χθες που καθόμουν και δεν ήξερα τι να κάνω, έβλεπα βιντεάκια στο YouTube και είπα να πω στο Instagram αυτού του παιδιού να δω τι φάση παίχτηκε. Έχει για σήμα για εικονίδια ένα σκόλ και κάτι πατημένα πράγματα εκεί. Ούτε η γιαγιά δεν μπορεί να το καταλάβει. Κάτι φωτογραφίες, έλεος. Φοράει κάτι γυαλιά σε μια πατάτα, παίζει να είναι και το δάχτυλό του, δεν ξέρω. Έχει ανεβάσει κάτι ζώα, γιατί φαίνεται εξαδέρφια θα είναι. Έχει ανεβάσει μια εικόνα που ακόμα τη βλέπω και γελάω, που έχει γράψει YouTube με τα ίδια τα χέρια. Έχει επίσης μια εικόνα που κάνει dub με ένα κουστούμάκι. Τι άλλο να πω ρε παιδί, τι άλλο. Έχει μια εικόνα που λέει να ο παππούς μου και είναι γιταρισμένο. Έχει κάτι που έχει πάρει από τα τζάμπο και το έχει βάλει το δάχτυλό του και τάχα μου ότι χτύπησε. Η εικονίτσα γράφει Clash of Clans. Sorry. Έχει μια φώτο που λογικά αυτός είναι ο κανονικός παππούς. Λέει εδώ κάτω για όσους δεν ξέρουν ποιος είναι αυτός. Είναι ένας τραγουδιστής, ο μεγάλος Ηρακλής. Επίσης λέει όταν βαριέμαι τη ζωή μου, δηλαδή συνέχεια, γιατί συνέχεια αυτή τη φάτσα έχει. Και είναι ότι θέλει και το iPhone 7 Plus. Ενώ βασικά θέλει το iPhone 7 Plus, ενώ είναι. Πόσο χρόνο είναι? Ναι, 9. Το έχει γράψει και μόνος στα σχόλια. Καρφώθηκε μόνος σου. Αλλά ας πάμε στο τρίτο και τελευταίο επιχείρημα για σήμερα. Και το τελευταίο επιχείρημα για σήμερα είναι ότι πας στο YouTube κανάλι του και δεν έχει edit σε ούτε ένα βίντεο. Εντάξει, τώρα για edit δεν μπορώ να πάρω αυτά που έχουν watermark, power director και απλά βάζει γράμματα ή φατσούλες. Αυτό δεν είναι μοντάζ, για όποιον είναι 5 ας πούμε δεν ξέρει να κάνει μοντάζ. Έστω από ένα πανεύκολο πρόγραμμα όπως το Movie Maker και κάνει ας πούμε μοντάζ με τέτοιο πρόγραμμα και αυτό δεν λέγεται καν μοντάζ τέλος πάντων γιατί μπήκα σε τόσες πολλές λεπτομέρειες. Αλλά όπως και να το κάνουμε, στα παλιότερα του βίντεο ας πούμε, στα παλιότερα του, και εκείνο που έχει κάνει 3 μέρες πριν όταν γυρνάμε εμείς αυτό το βίντεο, δεν έχει ένα κόψιμο μέσα και κρατήστε ότι έχει 838 εγγραφές. Οπότε ναι, νομίζω ότι απλά ο Ηρακλής Tube TV, Epic Minecraft, συγγνώμη, είναι ένα απλό καμένο κανάλι. Επειδή όμως αρκετά ασχοληθήκαμε μαζί του και το βίντεο κοντεύει τα 5 λεπτά, γεια σας διάβολοι και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μείνετε απίθανοι.